Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυροπιτούλα, έτσι. Τσαλακωτή τυρόπιτα με φύλλο κρούστας, διάφορα τυριά. Εγώ έχω βάλει και ζαμπόν, γίνεται φανταστική, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας σε ένα μπολ 4 αυγά. 200 γραμμάρια γάλα, γάλα πλήρες φρέσκο, αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε και εβαπορέ. Έτσι, θα ανακατέψουμε. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια σπορέλαιο. Ωραία. Από αυτό το μείγμα θα κρατήσουμε λίγο για από πάνω. Εντάξει. Στο υπόλοιπο θα βάλουμε μοτσαρέλα. Έτσι 200 γραμμάρια. Εγώ έχω βάλει και 50 γραμμάρια τσένταρ για νοστιμιά. Θα βάλουμε πιπέρι, λίγο αλάτι, μία μισή κουταλιά του γλυκού μπέικιν, θα ανακατέψουμε. Θα ρίξουμε ζαμπόν 200 γραμμάρια. Εδώ έχω τυρί φέτα, έτσι θα βάλετε από 400 έως 600 γραμμάρια. Ανακατεύουμε. Βλέπετε, είναι αυτό που σας είπα, ότι η γέμιση δεν τη θέλουμε να είναι νερουλή. Εντάξει. Αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε ένα πακέτο φύλλο κρούστας. Έτσι, εγώ πάντα παίρνω φρέσκο φύλλο. Υπάρχει, θα το βρείτε στα σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζουμε σπορέλαιο. Θα βάλουμε ένα φύλλο. Άλλο ένα. Μην ξεχνάτε να μουλαδώνετε τα φιλεράκια σας. Εντάξει. Και ένα από εδώ και είμαστε έτοιμοι. Δηλαδή, με λίγα λόγια έχουμε κάνει μία φωλιά, εντάξει, στην οποία θα βάλουμε μέσα τη γέμισή μας. Λοιπόν, λαδώνουμε το φύλλο, μπορείτε να το κάνετε με ένα πινέλο και δεν κάνετε τίποτα άλλο εκτός από αυτό, ένα τσαλάκωμα.
Ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Όπως βλέπετε τα φύλλα που βάζω κάτω είναι 8, εντάξει. Βάλαμε τα φύλλα μας, πάμε τώρα να βάλουμε γέμιση. Να επαναλάβω ότι είναι το ταψί το μεγάλο του Pyrex, δεν είναι το μικρό, αυτό που είναι 25x35, εντάξει. Βάζουμε τη γέμισή μας να πάει παντού. Τώρα να βάλουμε τα υπόλοιπα φύλλα. Δεν είναι δύσκολο, απλά τα σουρώνουμε λιγάκι. Θα κλείσουμε. Δύσκολο, όχι έτσι, η πιτούλα μας αυτή είναι, δεν είναι δύσκολο. Το λάδι μην φανταστείτε ότι είναι πολύ, βλέπετε από όλο το μπουκάλι έχει περισσέψει τουλάχιστον το μισό. Είναι γύρω στα 150 με 200 γραμμάρια. Θα πάρουμε αυτό που μας είχε περισσέψει, αυτό που είχαμε φυλάξει και θα αλείψουμε την πίτα μας από πάνω. Αυτό θα βοηθήσει να δώσει χρώμα αυτή είναι η πιτούλα μας. Αυτό τώρα όλο το υγρό θα πάει μέσα στη γέμιση και θα το αφρατέψει, θα γίνει φανταστικό. Ψήνεται 180 βαθμούς γύρω στα 40 με 50 λεπτά. Εντάξει, όταν είναι έτοιμη θα σας τη δείξω. Η τυροπιτούλα μας είναι έτοιμη, έτσι θα την αφήσετε να κρυώσει και θα την κόψετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!